Στο τρέξιμο, όλοι βλέπουν τον τερματισμό. Κανείς δεν βλέπει τα χιλιόμετρα πριν. Απόδοση δεν είναι η στιγμή. Είναι ό,τι κάνεις όταν δεν σε βλέπει κανείς. Είναι εκείνες οι μέρες που δεν έχεις διάθεση, που είσαι κουρασμένος και παρόλα αυτά συνεχίζεις. Εκεί χτίζεται η αντοχή. Στα δύσκολα, όχι στα εύκολα. Σαν δρομέας έχω μάθει κάτι απλό. Η ενέργεια δεν είναι δεδομένη. Την μαθαίνεις. Μαθαίνεις να κρατάς ρυθμό. Να μην ξεκινάς πολύ δυνατά. Να αντέχεις. Και χωρίς να το καταλάβεις, το παίρνεις μαζί σου παντού. Στη δουλειά είναι το ίδιο. Δεν κερδίζει πάντα ο πιο γρήγορος. Κερδίζει αυτός που μένει. Αυτός που συνεχίζει. Ακόμα και όταν δεν είναι όλα τέλεια. Για μένα, η δύναμη είναι απλή. Συνέπεια. Να εμφανίζεσαι κάθε μέρα. Ακόμα και όταν δεν είναι η καλύτερη σου. Να κάνεις ένα βήμα. Μικρό, αλλά μπροστά. Όχι απότομα. Σιγά σιγά. Λίγο κάθε μέρα. Και κάπως έτσι, χωρίς να το καταλάβεις, εξελίσσεσαι.